Γεια σας! Τι κάνετε? Καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου. Πώς περνάτε? Καλή μεγάλη εβδομάδα. Βλέπετε με την αμφίεση εδώ της κουζίνας. Ετοιμάζομαι να φτιάξω κουλουράκια και θα τα φτιάξουμε μαζί. Παραδοσιακά σμυρνέικα. Μια συνταγή από τη γιαγιά μου, από το σόι του πατέρα μου. Λοιπόν, πάμε. Όλοι έχουμε υλικά στο σπίτι μας και πάμε να τα φτιάξουμε μαζί. Θα αρωματίσουμε το βούτυρο. Γιατί σμυρνέικα κουλουράκια χωρίς βούτυρο και αρωματικό δεν γίνεται. Λοιπόν, στην κατσαρόλα μας έχω βάλει βούτυρο. Ανοίγω το μάτι σε σιγανή φωτιά και θα αφήσουμε σιγά σιγά να λιώσει το βούτυρο και θα μας δώσει ένα ωραίο άρωμα. Άλλωστε εκείνες τις εποχές δεν είχαν μίξερ για να χτυπάνε το βούτυρο όπως εμείς τώρα, οπότε αναγκαστικά το ζέσταναν το βούτυρο. Άλλωστε έτσι είναι και τα παραδοσιακή συνταγή, παραδοσιακά σμυρνέικα κουλουράκια είναι έτσι. Πρέπει το βούτυρο να αφήσει τα αρώματά του. Με το χτύπημα δεν αφήνει άρωμα, μόνο με το βράσιμο. Τον πατέρα μου τα έμαθα, διότι ο πατέρας μου ασχολιόταν με τη μαγειρική, του άρεσε δηλαδή, και πολλές φορές μας έφτιαχνε πάρα πολλά πράγματα. Τα είχε μάθει από τη μαμά του, διότι η μαμά του ήταν από την Κωνσταντινούπολη, ήταν Μικρασιάτες ήταν η καταγωγή τους και η γιαγιά μου ήταν δασκάλα στην Κωνσταντινούπολη. Και τότε με το μεγάλο διωγμό που έγινε, ήρθαν εδώ Ελλάδα. Θα τα αφήσουμε σιγά σιγά να λιώσει. Καταρχάς και θα βράσει στη συνέχεια, θα φρίσει και θα μας βγάλει αρώματα.
Είναι έτοιμη σήμερα και ξεκινάμε. Την κόβω σε ισότιμα κομμάτια και ξεκινάμε να φτιάχνουμε τα σχήματα που θέλουμε. Στην περίπτωσή μας τα σμυρνέικα πασχαλινά κουλουράκια έχουν το έμβλημα της βαρκούλας, οπότε θα κάνουμε βαρκούλα. Ορίστε πώς κάνουμε βαρκούλα. Έτσι. Αυτή είναι η βαρκούλα. Εδώ. Αυτό ήταν λεπτό. Πώς το λένε, πρέπει να είναι λίγο πιο παχουλούτσικα για να βγαίνει. Έτσι. Ενώνουμε και πιέζουμε πάνω, έτσι. Ενώνουμε και εδώ και γίνεται βαρκούλα. Αυτό είναι το σχήμα των σμυρνέικων. Γιατί είναι βαρκούλα? Γιατί τότε έφυγαν με βαρκούλες κατά το διωγμό τους. Όταν τους έδιωξαν από την πόλη, έφυγαν με βαρκούλες. Χιλιάδες βαρκούλες μέσα στη θάλασσα. Έτσι. Βαρκούλες. Όλα τα κουλουράκια μου και πάστα έτσι τα κάνω. Βλέπετε τι ωραίο χρώμα πήρε. Να δείτε εδώ. Όταν κάνουμε το βούτυρο έτσι, παραδοσιακά. Χρυσό. Η ζύμη μου έχει γίνει χρυσή. Λοιπόν, αυτά είναι μικρά. Κανονικά πρέπει να τα κόβουμε ίσα. Αλλά εγώ τώρα δεν είμαι ζαχαροπλάστισσα, οπότε δικαιολογήστε με. Ποιες από εσάς και ποιοι από εσάς έχετε καταγωγή από την πόλη? Για πείτε μου στα σχόλια. Οι γονείς σας, παιδιά μου, έρχεται να τη φάω ομίτινη. Εν τω μεταξύ εγώ έβαλα και λίγο στο ψυγείο, πάντα τα βάζω τις ζύμες μου στο ψυγείο και ξέρετε τώρα μου είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, ενώνουμε αυτά και πιέζουμε έτσι πάνω. Ορίστε, βαρκούλα. Αχ, θα είναι ο μπαμπάκας μου. Τώρα θα με βλέπει από ψηλά και θα είναι ευχαριστημένος που φτιάχνω τα κουλουράκια, τα πασχαλινά, όπως τα έφτιαχνε η μαμά του, την οποία έχασε νωρίς, γιατί με τόσες κακουχίες που περάσανε οι άνθρωποι αυτοί με το διωγμό τους έφυγε νωρίς. Πολύ νωρίς από τη ζωή. Η γιαγιά μου δεν την έχω γνωρίσει. Τη γιαγιά μου από τον πατέρα μου το Σόι. Έχω και το όνομά της. Φλόρα την έλεγαν. Και εκείνος έμεινε ορφανός, πολύ μικρούλης. Αυτά είναι. Η γιαγιά μου ήταν από εκεί, από την πόλη. Ο παππούς μου ήταν από νησί. Λοιπόν, εγώ ξέρετε τι κάνω, έχω καταργήσει το φούρνο και έχω, παιδιά, έχω πάρει ένα, το είχα καιρό βέβαια, όχι τώρα,
φουρνάκι του Βοσπόρου, δεν ξέρω αν το ξέρετε, και το έχω έξω στη βεράντα και εκεί κάνω, εκεί ψήνω. Δεν ψήνω μέσα εδώ, στο σπίτι. Και αυτό το χαψάκι που έχω βάλει είναι δικό του. Του φούρνου εκείνου, γι' αυτό μου είναι και είναι στρογγυλό και είναι τσακ. Δεν είναι μεραγκούλα. Για φανταστείτε τι τράβηξαν όλοι οι άνθρωποι να ξεριζωθούν από την πόλη τους. Χάσανε περιουσίες. Είχαν ένα ωραίο σπίτι, έλεγε ο πατέρας μου, η γιαγιά μου και όλοι το σόι της γιαγιάς μου. Πέτρινα τότε σπίτια είχαν εκεί, πέτρινα. Και τους τα κάψανε. Ξέρεις τι είναι να χάνεις. Δεν το έχουμε ζήσει, Παναγία μου. Ούτε να το ζήσουμε ποτέ. Πολύ άσχημο συναίσθημα. Και γιατί τι άσχημο, χάνεις όλη σου την αυτή. Και να έρθουν εδώ μετά πρόσφυγες και οπουδήποτε αλλού πήγανε. Και πώς τους είχαν τους πρόσφυγες. Όπως έχουν όλους τους πρόσφυγες. Σήμερα, παιδιά, έχει γενέθλια και ο γιος μου. Και εγώ το παιδάκι μου το έκανα πασχαλινό. Κοντά στο Πάσχα. Αυγουλάκι πασχαλινό. Έχει και την γιορτή του κοντά, είναι όλα μαζί. Μην αρχίσουν τώρα οι γάτες και μου έρθουν εδώ, Παναγία μου, να τελειώσω γρήγορα. Και ώσπου να γίνουν τα κουλουράκια μου, θα σας δείξω πώς διακόσμησα για άνοιξη την κουζίνα μου και για Πάσχα, εντάξει, για άνοιξη περισσότερο. Εδώ το θεματικό μου εκεί καδράκι που είχα, που βάζω κάθε φορά, την κορνίζα, αλλάζω, ανασεζόν, για να γιορτεί. Καλά, εδώ το τραπεζάκι μου. Έχω βάλει ένα ξύλινο κούνελο. Εδώ στο ανθοδοχείο έβαλα μια κορδελίτσα. Δεν μπορώ να την κάνω φιόγκο εδώ. Δεν ξέρω, δεν γίνεται με αυτήν την κορδέλα. Μου γλιστράει, ξέρω. Και τα άφησα κι εγώ έτσι. Κλασικά τα τεχνητά. Αυτή τη διακόσμηση που λέω εγώ, το αυγό λουλούδι που είχα φτιάξει. Το τραπεζομάντιλο. Εκεί επάνω στην κουζίνα το άλλο ανθοδοχείο. Εδώ έχω τα διακοσμητικά, εντάξει. Τα πουλάκια που φέρνουν την άνοιξη. Εκεί επάνω
Εδώ είναι τα πρώτα κουλουράκια βαρκούλες, τα σμυρνέικα που έγιναν. Τα πρώτα κουλουράκια που βγήκα, περιμένω και τα άλλα. Καλά, δεν μπορείτε να φανταστείτε το άρωμα. Το άρωμα. Τα έχω βάλει προς το παρόν σε αυτό για να κρυώσουν. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι άρωμα δίνει. Καμία σχέση με το χτύπημα στο μίξερ. Καλά, οι σμυρνιές ήταν και πρώτες. Εδώ που τα λέμε στις συνταγές τους και στην κουζίνα, Λοιπόν, εδώ συνεχίζω και έχω φτιάξει εδώ. Έχω βάλει αυτά τα διακοσμητικά, τα ξύλινα, όλα αυτά είναι από το τζάμπο, τα έχω πάρει και δεν έχω πάρει τίποτα. Ένα βουλάκι. Εδώ έβαλα και εδώ κορδελίτσες. Αυτή την κορδέλα την έχω πάρει από το τζάμπο. Σας το έχω δείξει. Και έχω βάλει αυτά εδώ στα καφές, διάφορα εδώ που χρησιμοποιούμε δοχεία του καφέ. Εδώ είναι για τις κάψουλες. Έχω βάλει τις κορδέλιτσες, είναι έτσι πιο ωραίο. Και ξέθαψα και αυτά τα κουτάκια μου. Εδώ είναι για τσάι, που είναι σε χρώμα έτσι μέντας πράσινο. Αυτό το κίτρινο. Σώπα αγάπη μου τώρα. Τώρα τελειώνει η μανούλα. Εδώ. Και εδώ. Εδώ πέρα είπα να το φτιάξω το παράθυρο κάπως όπως λέω εγώ είμαι σε φωταγωγό. Και βρήκα αυτό το διακοσμητικό. Εδώ και έβαλα. Αυτό το έχω αγοράσει από το Τίμου. Από το Τίμου, ναι. Τα κουνελάκια τα ωραία. Δεν είναι όμορφα. Και έφτιαξα αυτή την κουρτίνα. Αυτή η κουρτίνα είναι κάτω-κάτω. Πήρα δαντέλα από το ΣΥΝ. Βλέπετε αυτή εδώ τη δαντέλα. Η οποία είναι περίεργη. Δεν ξέρω. Την κάνεις έτσι και αμέσως κάνει σχήματα. Και τα έβαλα, τα έραψα πάνω εκεί. Έραψα ψηλά, 2, για να μπορέσω να την κάνω έτσι, να τη δένω μωρέ, να την κάνω έτσι ωραία, για να φαίνονται έξω τα πουλάκια. Εδώ και έχω κολλήσει στα παράθυρά μου, όπως βλέπετε, στο παράθυρό μου εδώ του φωταγωγού, έχω κολλήσει αυτοκόλλητα, τα έχω πάρει από το ΣΥΝ, πουλάκια, και έτσι να βλέπω κάπως ωραία έξω, να νομίζω ότι είμαι και εγώ σε παράθυρο. Αυτό το... εδώ, μια πρασινάδα έχω βάλει και κάτι φωτάκια, τα οποία και αυτά τα έχω πάρει το Τίμου νομίζω. Είναι με καροτάκια και λαγουδάκια. Εδώ μην κοιτάτε, γιατί μόλις έπλυνα αυτό που έκανα τα κουλουράκια μου. Λίγο να φαίνεται το παράθυρό μου πιο ωραίο. Γι' αυτό το έκανα. Και σήκωσα την κουρτίνα για να φαίνεται. Να φαίνονται εκεί τα αυτοκόλλητά μου. Να μην είναι έτσι, επειδή είναι σε φωταγωγό έτσι μουντό. Αυτό. Κατά τα άλλα, δεν έχω τίποτα. Ορίστε. Και μία πανοραμική. Τώρα αγάπη μου, τώρα. Ορίστε. Αυτό. Τώρα έχουμε και υπόκρουση. Λοιπόν, αυτό εδώ ορίστε. Έτοιμα. Έτοιμα. Οι βαρκούλες μου έτοιμες. Εντάξει, το σχήμα στο ψήσιμο χαλάει, αλλά πάει να φαίνεται ότι είναι μία βαρκούλα. Τώρα αυτά θα τα αφήσω να κρυώσουν
και θα τα κρύψω γιατί δεν τρώμε τώρα βούτυρο. Αυτά λοιπόν ήταν και τα πασχαλινά κουλουράκια μου, ήταν και η διακόσμηση της κουζίνας μου, η ανοιξιάτικη. Σας αφήνω. Σας εύχομαι καλή Ανάσταση. Γεια σας.